Αστρονομία του κιναϊκού πολιτισμού, μηνολόγιο, εορτολόγιο. Είναι το δεύτερο βιβλίο σας. Αυτό αποδεικνύει τη γνώση των μηνωητών στην αστρονομία. Έτσι. Κάτι που είναι σημαντικό για τα ταξίδια. Γιατί ένας λαός για να κάνει ταξίδια πρέπει να γνωρίζει καλά αστρονομία για να μπορεί να τα κατευθυνθεί. Να λειτουργεί σαν πηξίδα. Για να μπορεί να κάτι άλλο που άλλους... βοηθά αυτό είναι ο υπολογιστής που βρήκαμε, ο οποίος δούλευε και σαν ρολόι και σαν μηχανισμός προσδιορισμού γεωγραφικού πλάτους. Οπότε μπορούσες άνετα να κατευθυνθείς βορρά και να επιστρέψεις μετά. Πείτε μας τώρα, κύριε Τσικριτζή, για το επόμενο, για να φτάσουμε στην Ατλαντίδα που είναι το μεγάλο θέμα. Είχε ένα άρθρο που δημοσιεύσαμε πρόσφατα και έγινε και θέμα πριν μερικούς μήνες. Είναι το περί του εμφαινομένου προσώπου του κύκλου της Σελήνης σε ένα κείμενο του Πλουτάρχου. Ο Πλούταρχος ζει το 46 έως το 125 μετά Χριστό. Το βάλαμε στο ηχόρ, νομίζω. Το είχατε βάλει στο ηχόρ αυτό. Και έχουμε και όλα τα άρθρα. Εκεί αναφέρεται λοιπόν ότι ο Σίλας, αφού πήρε το λόγο. Ο Σίλας είναι ένας από την Καρχιδόνα που έρχεται και συναντάει τον Πλούταρχο και συζητάνε για το θέμα που βρίσκεται η Ωγυγία. Και εκεί αναφέρεται για κάποιον ξένο, ο οποίος τον επισκέφτηκε στην Καρχιδόνα, τον γνώρισε, που του ανέφερε μια ιστορία πώς ήρθε από μια ήπειρο πέρα από τις Ηράκλειες στήλες, και αυτά που περιγράφει όμως αποδεικνύονται με σύγχρονα μέσα, δηλαδή υπολογιστές, ότι πραγματικά γνώριζε αυτό που έλεγε. Το βλέπουμε στις οθόνες μας τώρα. Δηλαδή, σε αρχαία ελληνικά κείμενα υπάρχουν αποδείξεις για ταξίδια που αναφέρεται συγκεκριμένα στην περιοχή της Λίμνης Superior, στην περιοχή μάλλον του Αγίου Λαβρεντίου στον Καναδά. Θα μας τρελάνετε, κύριε Τσικριτζή, θα μας τρελάνει, κύριε Καβαλός. Το θέμα είναι Ατλαντίδα είναι λίγο αμφιλεγόμενο, γιατί πολλοί πιστεύουν άλλα, οι απόψεις δίστανται, δεν ξέρουν ακριβώς πού βρίσκεται ή μάλλον πού βρισκόταν. Οπότε, ξεκαθαρίζουν τα πράγματα σιγά σιγά. Τα κείμενα τα λένε. Σιγά σιγά, εδώ τι μας λέει, για να το διαβάσουμε λίγο. Αυτό είναι κείμενο του Πλουτάρχου. Ναι, περί του φαινομένου προσώπου του κύκλου της Σελήνης. Όπου λέει για την Ωγυγία ότι είναι νήσος όπου πρόθεν ελί κοίται. Μισό το. Η Ωγυγία είναι κάτι νησί που βρίσκεται μακριά στη θάλασσα σε απόσταση 5 ημερών από τη Βρετανία. Μιλάμε για την περίοδο εκεί, η Βρετανία είναι γνωστή, είναι ρωμαϊκή περίοδος. Πότε το γράφει αυτό, 1ο αιώνα? 1ο αιώνα, ναι. Πλέοντας προς τα δυτικά, 3 άλλα νησιά που απέχουν με ίση απόσταση από εκείνη και μεταξύ τους προεκτείνονται πολύ προς τα εκεί που δει ο ήλιος το καλοκαίρι. 3 άλλα νησιά υπάρχουν. Ποια είναι αυτά? Που δει ο ήλιος το καλοκαίρι. Ο ήλιος το καλοκαίρι δεν είναι σταθερή η δύση, μετατοπίζεται βόρεια, όπως ξέρετε. Το καλοκαίρι είναι βορειοδυτικά. Αυτά τα 3 νησιά είναι η Γρυλανδία, είναι η νήσος Μπάφιν και το νήσος Νιουφάουντλαντ. Πώς το λέει αυτό η κυρία Ρεπούση? Τα οποία εισαπέχουν μεταξύ τους. Η κυρία Ρεπούση έχει άγνοια επί του ελληνικού πολιτισμού. Εθνικιστικά, πώς τα λέει? Κιτς. Τι λέτε τώρα, κύριε Τσικριτζή? Αυτά τα λέει ο Πλούταρχος όμως. Και ο Πλούταρχος είναι εθνικιστής Κιτς. Τι θέλετε τώρα? Να καταργηθεί και αυτός. Να καταργηθεί και ο Πλούταρχος. Να κάψουμε και τα βιβλία. Αύριο θα έχετε συνοστισμό στους οδόνες, κύριε Μπεξή. Να την καλέσετε να τη συνοστήσετε. Μακάρι να έρθει και να έχει επιχειρήματα, αλλά δεν έχουν επιχειρήματα. Το σημαντικό όμως να επανέλθουμε στο θέμα μας, για να πάμε λίγο στην Ατλαντίδα. Ένα λέει σε ένα από αυτά τα νησιά, οι βάρβαροι λένε το μύθο, ότι εκεί φυλακίστηκε ο Κρόνος από τον Δία και εκείνος, έχοντας φρουρό το γιο του, είχε εγκατασταθεί σε εκείνα τα νησιά και στη θάλασσα, την οποία ονομάζουμε Κρόνιο Πέλαγος. Είναι συγκεκριμένη περιοχή. Να πάμε λίγο να το δούμε στην εικόνα αυτή. Για να δούμε, όταν πηγαίνουμε βορειοδυτικά πραγματικά από τη Βρετανία, εδώ είναι η Βρετανία. Αν εδώ φύγουμε με 5 μέρες κουπί, δηλαδή κάνουμε 5 χιλιόμετρα την ώρα, που μπορεί να κάνουμε και περισσότερα, πραγματικά καλύπτουμε αυτή την απόσταση που είναι 880 χιλιόμετρα. Και φτάνουμε στην Ισλανδία. Στο ενδιάμεσο υπάρχουν στις Φερόες νήσια ένα παράξενο νησί που λέγεται Μυκίνες, που είναι σταθμός, και αυτό είναι ανερμήνευτο μέχρι σήμερα. Το λένε Μυκίνες, θα το δείτε παρακάτω. Από εδώ υπάρχουν 3 νησιά που εισαπέχουν. Είναι η Γρυλανδία, η νήσος Μπάφιν και το Νιουφάουντλαντ. Εδώ είναι ένας κόλπος που εδώ ζούσαν οι Έλληνες, μας λέει ο Πλούταρχος. Αυτά τα έχει πει βέβαια και ο κύριος Μαριολάκος, όπως καταλαβαίνετε. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτά τα έχει πει πριν 2 χρόνια ο κύριος Μαριολάκος, ο οποίος είναι γνωστός καθηγητής. Απλά το καινούριο που έκανα εγώ είναι ότι επιβεβαίωσα αυτά που λέει ο κύριος Μαριολάκος και χρονολόγησα και το ταξίδι με αστρονομικά στοιχεία που περιέχονται μέσα στο κείμενο. Άρα δεν είναι κάτι που το λέω εγώ τώρα. Το έχει πει ένας πολύ σοβαρός μελετητής. Και έβγαινε τον κύριο Μαριολάκο. Έτσι. Και να ρωτήσω κάτι. Αυτός ο ήλιος που λέει ο Πλούταρχος είναι το βόρειο Ελλάς? Θα το δούμε παρακάτω αυτό. Αυτό το βλέπει στην Γρυλανδία. Που είναι το νησί που είναι ο τάφος του Κρόνου. Εκεί. Και εντοπίζομαι τώρα, έχω βρει και άλλα ευρήματα που δείχνουν σε ποιο σημείο είναι ο τάφος του Κρόνου. Έχουμε στοιχεία που μπορούμε να το βρούμε κάποια στιγμή αυτό. Η Ωγυγία λοιπόν είναι νησί που πλέοντας δυτικά υπάρχουν άλλα 3 νησιά που εκεί που δει το καλοκαίρι. Πάμε παρακάτω. Όσο για τη Μεγάλη Ήπειρο μας λέει. Κάτσε, περίμενε.
Τι λες τώρα? Όσο για τη Μεγάλη Ήπειρο. Ναι, σας κάνω τη μετάφραση του αρχαίου κειμένου. Μάλιστα. Όσο για τη Μεγάλη Ήπειρο, από την οποία η Μεγάλη Θάλασσα περιέχεται σε κύκλο, μάλιστα, από τα άλλα νησιά απέχει λιγότερο από την Ογυγία. Όμως γύρω στα 5.000 στάδια, ταξιδεύοντας με πλοία με κουπιά. Αυτό βεβαιώνεται ότι αυτό είναι 5.000 στάδια που πραγματικά πηγαίνουν με κουπιά. Γιατί λένε ότι οι βάρβαροι το πέλαγος διαπερνάται αργά? Γιατί είναι λασπόδες εξαιτίας των πολλών ρευμάτων. Εδώ μας δηλώνει ότι πλησιάζοντας προς την Ήπειρο εδώ πέρα υπάρχουν πάγοι, όπως καταλαβαίνετε, ή από τα ποτάμια ύλη που είναι δύσκολη πρόσβαση. Από την υπηρετική γη, από τα κοντινά μέρη κατοικούν Έλληνες. Γύρω από τον κόλπο, όχι μικρότερο. Τότε και έτσι γυρίζαμε Λάντο. Μετανάστες, είχαν διαβατήρια, είχαν χαρτιά, πράσινη κάρτα. Τι είχαν εκεί? Έχει κάποια συσχέτιση με τους υπερβόρειους λαούς που. Βεβαίως. Έχει σχέση με τους υπερβόρειους. Οι υπερβόρειοι βέβαια σταματάμε μέχρι την Ιρλανδία ή τη Βρετανία, ή μπορεί να πάμε και στην Ισλανδία πιο πάνω. Μέχρι εκεί μιλάμε για τη Θούλη, υπερβόρειους, όπως αναφέρεται στο Δίωδρο του Σικελιώτη, όπου μιλάει για τους υπερβόρειους, όπως ξέρετε. Υπάρχει ένα νησί, περιγράφει και πιθανόν και το Stonehenge. Η περιγραφή του κυκλικού ναού, στο Διώδρο του Σικελιώτη. Έχουμε ένα κείμενο που αναφέρεται σε αυτό. Εδώ λέτε, από την Ήπειρο, λέει μάλλον ο Πλούταρχος. Τον πρώτο αιώνα. Το σημαντικό όμως που λέει, κύριε Μπεξή, να σας εξηγήσω, το σημαντικό που λέει ότι εκεί κατοικούν Έλληνες γύρω από τον κόλπο, ο οποίος είναι όχι μικρότερος από τη Μεότιδα λίμνη, του οποίου το στόμα βρίσκεται στην ίδια ευθεία με το στόμα της Κασπίας θάλασσας. Μάλιστα. Κοιτάξτε τι γεωγραφικές τεταγμένες μας λέει. Μάλιστα. Ότι το στόμα αυτού του κόλπου είναι μικρότερος από τη Μεοτίδα λίμνη, που είναι εδώ πέρα η Αζωφική θάλασσα, και η Κασπία θάλασσα είναι στην ίδια ευθεία. Πραγματικά στο ίδιο γεωγραφικό πλάτο, 47 μοίρες βόρεια, είναι ο πόρος της Κασπίας θάλασσας με τον πόρο της περιοχής αυτής. Να μιλάτε για GPS μου φαίνεται και κάνετε πλάκα. Άρα οι άνθρωποι γνώριζαν αυτές τις λεπτομέρειες, γεωγραφικό πλάτος, και δείχνει ότι είναι ενδείξεις που πρέπει να τις δούμε σοβαρά. Είναι ένα σενάριο. Αν αυτά είναι σωστά, που είναι σωστά όπως τα περιγράφει, είναι σωστά και τα άλλα που λέει ότι πήγαν οι Έλληνες, και πήγε παλαιότερα ο Ηρακλής, γιατί θα το δείτε παρακάτω τι έγινε, για να ανανεώσει, λέει, τους Έλληνες που είχαν αλλάξει με τις επιμιξίες με τους ντόπιους τα έθιμά τους και τη γλώσσα τους. Κατά μου θυμίζει αυτό, κύριε Μπεξή. Δηλαδή ο Ηρακλής δεν ήταν ένας, όπως καταλαβαίνετε, με τον Ιόλαο, ήταν εκστρατείες που γινόταν και είχαν το όνομα του Ηρακλέους, όπου έφτασαν στην Ισπανία. Θα μας τα αναλύσετε ακόμα περισσότερο, γιατί δεν έχουμε χρόνο τώρα. Να το πάμε γρήγορα. Βλέπετε τώρα εδώ πέρα η Αζωφική θάλασσα, πόσο ακριβώς είναι η ίδια. Ναι, έχετε δίκιο, να φαίνεται ξεκάθαρα. Πάμε στο επόμενο. Πιστεύουν ακόμα, λέει, ότι αναμίχθηκαν με τους λαούς του χρόνου όσοι έφτασαν ύστερα με τον Ηρακλή και απέμειναν, και ότι το ελληνικό στοιχείο που έσβηνε ήδη εκεί και είχε κυριευθεί από τη βαρβαρική γλώσσα και τους νόμους και τον τρόπο ζωής, σαν να ζωπηρώθηκε και έγινε πάλι ισχυρό και σπουδαίο. Γι' αυτό τις πρώτες τιμές είχε ο Ηρακλής, ενώ τις δεύτερες ο Κρόνος. Δηλαδή από την εποχή που πήγε ο Ηρακλής και άλλαξε τα ήθη πάλι, ξανά έγινε. Δεν χρειαζόμαστε σήμερα για βοήθεια. Τύπο εννοώ. Χρειαζόμαστε για να πετάξει απ' έξω την κόπρο του Αυγία. Έτσι. Εδώ τώρα να κάνει έναν από τους 12 άθλους. Ο αστέρας, λέει, του Κρόνου, προσέξτε, αυτό είναι το αστρονομικό στοιχείο που βρήκα εγώ και αποδεικνύει πως έγινε το ταξίδι. Τον οποίο εμείς αποκαλούμε φαίνοντα, ενώ εκεί η Νικτούρο φτάσει στον Ταύρο μετά μία περίοδο 30 ετών, αφού προετοιμάσουμε πολύ χρόνο τη θυσία και έχουμε ένα κενό. Τι σημαίνει? Πότε ο Κρόνος βρίσκεται στον Ταύρο. Πραγματικά, όπως το λέει, κάθε 30 χρόνια συμβαίνει αυτό. Και προσδιορίζουμε ότι αυτό ξεκινούσε το ταξίδι της επιστροφής. Δηλαδή, στην αρχαιότητα πηγαίνανε κάθε χρόνο πιθανότατα και φέραν χαλκό, αλλά όταν σταμάτησε η περίοδος του χαλκού και μπήκαμε στην εποχή του σιδήρου, δεν είχε τόσο ενδιαφέρον να κάνει τόσο μεγάλο ταξίδι. Οπότε γινόταν θυμοτυπικά κάθε 30 χρόνια μια επιστροφή και πηγαίνανε. Εδώ είναι ο χάρτης του ουρανού που δείχνει τον Ταύρο, στον Κρόνο, που αυτό συμβαίνει κάθε 30 χρόνια. Γιατί είναι ο χρόνος δυστυχώς περιορισμένος. Γι' αυτό σας λέω, πάμε γρήγορα να τα πούμε, μπαίνουμε σε πολλές λεπτομέρειες. Αύριο, Δοδόνης 36, 7 η ώρα, Σάββατο, θα τα πούμε σε έκταση. Τώρα τι να κάνουμε, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Λοιπόν, γιατί έχετε τόσα σημαντικά στοιχεία. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε για να μας πείτε τη συνέχεια. Και επιστρέφουμε, κύριε Τσικριτσί, εκεί που είχαμε μείνει. Ναι. Όπως θα παρατηρήσετε ότι το 86 μετά Χριστό, αυτή είναι η εικόνα του ουρανού, όπου ο Ταύρος είναι ο Κρόνος είναι στον Ταύρο. Το μήνα Μάιο λοιπόν ξεκινούσε το ταξίδι της επιστροφής. Αν μπορούμε να δούμε την οθόνη. Συνεχίζοντας μετά, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι κάθε 30 χρόνια λοιπόν, αφού ανοιχτούν στο πέλαγος,
Όσοι ταξιδιώτες έχουν διαφορετική τύχη ή όσοι σώθηκα και κρατούν στην αρχή νησιά που βρίσκονται πέρα, κατοικούνται από Έλληνες και βλέπουν τον ήλιο να κρύβεται για λιγότερα από 1 ώρα επί 30 μέρες. Αυτό μας δηλώνει η περιοχή Γροιλανδίας, όπου το γεωγραφικό πλάτος είναι περίπου 61 βόρεια, και η νύχτα αυτή είναι που έχει ελαφρύ σκοτάδι και ελικαβιές, που φεύγει από τη Δύση. Αυτό που έχει όμως ενδιαφέρον είναι ο λόγος των ταξιδιών την εποχή του Χαλκού. Εδώ πηγαίνουμε στην περιοχή της Λίμνης Superior. Μην μας το πείτε. Θέλω να μείνω στο απόσπασμα. Κατοικούνται, λέει, από Έλληνες. Ναι. Δεν λέει και από Έλληνες. Όπως και στο προηγούμενο που διαβάσατε. Αυτή η περιοχή, λέει, κατοικείται από Έλληνες. Δεν λέει και από Έλληνες. Έτσι. Που έχει ένα ειδικό βάρος. Που σημαίνει ότι εκεί οι βασικοί πληθυσμοί είναι ελληνικοί. Ναι, στην περιοχή. Και θεωρείται και οι νησιώτες αυτοί που έμεναν, έτσι περιγράφει, αυτοί που έμεναν γύρω από τον κόλπο. Θεωρούσαν αυτούς τους νησιώτες. Αυτό που έχει όμως ενδιαφέρον, προχωρώντας λίγο πιο βόρεια, πάμε στο νησί Άιστρου-Αγιάλ, όπως είναι αυτό που βλέπετε, όπου είναι ένα νησί χάλκινο ουσιαστικά. Εδώ ο χαλκός είναι 96 με 97% καθαρότητας. Κάτι μοναδικό στον κόσμο, και έχουν γίνει πολλές μελέτες όπου έχει εξοριχθεί εδώ ο χαλκός από το 2200 περίπου π.Χ. έως το 1200 π.Χ. Το ξέρουν επίσημα οι Καναδοί, το αναφέρουν αυτό, και ο κύριος Μαριολάκος το έχει αναφέρει αυτό, και λένε ότι αυτοί 50.000 τόνοι χαλκού. Έχουμε όμως, πρέπει να σας διακόψω. Περνάμε, συνεχίζουμε, κύριε Εξυπηρετή. Να πάμε στα ταξίδια των Μινωητών. Όπως παρατηρούμε πάλι στο slides που βλέπετε, αν είναι δυνατό. Εδώ σε αυτό το νησί λοιπόν έχει πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε και στοιχεία, πέρα το ότι έφεραν το χαλκό αυτή την περίοδο προς την Κρήτη και στα άλλα μέρη, δηλαδή πουλούσαν το χαλκό, κάνουν εμπόριο οι Μινωίτες και οι Μικηναίοι μετέπειτα, και μάλλον και εδώ χάθηκε και ο Οδυσσέας. Και εδώ χάθηκε και ο Οδυσσέας. Να το συνδέσω. Εσείς εδώ έχετε κάποια στοιχεία. Να κάνω μια επισήμανση σε αυτά που λέει ο κύριος Τσικριτζής σχετικά με τον χάρτη τον οποίο βλέπουμε. Στη λίμνη Superior που βλέπουμε στο σημείο, στο χάρτη μας, στο wallpaper, διαπιστώνουμε ότι με τις καινούργιες αρχαιολογικές ανασκαφές που έχουν πραγματοποιηθεί βρέθηκαν 1200 περίπου μινωικά ευρήματα. Μισό λεπτό, καθίστε. Δηλαδή ο κύριος Τσικριτζής μας δίνει το κομμάτι από τον Πλούταρχο. Κάνει τη μελέτη όλη, που όπως είπατε ο κύριος Μαριολάκος παλαιότερα είχε δουλέψει πάρα πολύ το θέμα αυτό και έβγε του. Έτσι. Και εσείς έρχεστε τώρα και μας λέτε, εκτός από τα φιλολογικά στοιχεία, έχουμε και αρχαιολογικά. Άρα δηλαδή έχουμε, στοιχειοθετούμε, κλειδώνουμε την απόδειξη. Εντάξει. Και έχουμε άλλα δύο στοιχεία πάνω σε αυτή τη λίμνη. Το ότι υπάρχει με ένα χωριό, θα το λέγαμε, το οποίο έχει την ονομασία Λαύριο, ακόμα και σήμερα. Τι μας λέγει? Πριν είπαμε για το σταθμό Μικίνες, σωστά. Ναι, Σφερόες. Και γύρω σε αυτό το χωριό βρέθηκε και ένα πετρόγλυφο, το οποίο μας αναπαριστά ένα μινωικό πλοίο.